Τώρα δεν τραβάς. Δηλαδή στα 5 που βγήκαν μοναδικά δεν τράβηξε. Δεν τράβηξε εδώ να πιένω μέσα από τα 5. Θέλω να πάρω ένα κολλέτσι. Δεν μας αφήνει να φύγουμε γιατί δεν είναι μπροστά μας και δεν μπορεί να πάει πολύ λίγο. Μισό. Μισό! Πρόσεχε! Ναι, είναι από κάτω, μην το χτυπήσω. Ρίξε το βλαμμένο. Κι άλλο είναι μπροστά. Για πες το πόδι μου. Όλα κάτω μπροστά από το Γιάννη. Παιδιά, μπείτε μέσα. Μπείτε μέσα. Ναταλία. Όλοι μέσα. Εδώ είναι. Μπες μέσα, Ναταλία. Μπαίνω, λες εσύ. Wow. Δεν στάνει δεν πήρες να δω. Να το. Τι κοινό είναι αυτό. Θα ξαναφύγει εδώ. Ναταλία. Το δωρή μέσα. Έλα, τώρα φύγουμε. Από κάτω μας είναι παιδιά ακόμα. Εγώ με το μουσικό που μπορώ και εδώ. Όλοι. Ναι! Τι θα κάνεις, μάνα? Άμα καθόσουν πάνω. Έχεις να φύγεις πέρα. Αν είναι να χαζό. Θα τη βρέξει. Μέσα που περιμένω. Πού πάνε στο γρήγορα. Πάνε πάρα. Τι πού να είναι αυτά. Μόνο ουρά του να είναι. Ακόμα γρήγορα πάνε. Δεν το είδα. Πιο γρήγορα πάνε. Τέλειο. Ακόμα εδώ είναι αυτά. Τι τέλειο.